Λοιπόν, καλημέρα και καλώς ήρθατε. Σήμερα θα κάνουμε κάτι λιγάκι διαφορετικό. Ένας ακροατής μας έστειλε ένα πολύ συγκεκριμένο υλικό. Όχι ένα άρθρο, ούτε μια έρευνα, αλλά την περιγραφή ενός επεισοδίου podcast για την τεχνητή νοημοσύνη. Και εδώ η δουλειά μας δεν είναι να αναλύσουμε TTN, αλλά να γίνουμε κάτι σαν detective του λόγου, ας πούμε. Θα πάρουμε αυτή την περιγραφή και θα την αποδομήσουμε για να δούμε τι μας λέει για το πώς μιλάμε σήμερα για την τεχνολογία. Πώς πακετάρεται ένα τόσο τεράστιο θέμα. Εντάξει, ας το ψάξουμε λίγο αυτό. Για να μπούμε κατευθείαν στο θέμα, ο τίτλος του αρχικού podcast είναι «Πώς λειτουργεί πράγματι ETN and πώς αλλάζει τον κόσμο μας», σχετικά με το «Κατανοώντας την TN», Timothy B. Lee. Η πηγή μας λέει ότι η εκπομπή είναι η Urgent Futures, ο παρουσιαστής ο Τζέσι Δαμιάννη και ο καλεσμένος ο Timothy B. Lee. Και ξέρεις, αυτός ο τίτλος, αν και φαίνεται απλός, στην πραγματικότητα είναι μια ολόκληρη στρατηγική δήλωση. Βάζει ταυτόχρονα τα δύο ερωτήματα που καίνουν τους πάντες. Το πρώτο, πώς λειτουργεί πράγματι, είναι η απάντηση στην περιέργεια στη σύγχυση. Είναι το τεχνικό κομμάτι. Και το δεύτερο, πώς αλλάζει τον κόσμο μας, είναι το κοινωνικό, το, υπαρξιακό ερώτημα. Αφορά δηλαδή τον αντίκτυπο στη ζωή μας, στις δουλειές. Ακριβώς, στο μέλλον μας. Άρα δεν μιλάει μόνο σε προγραμματιστές. Ούτε μόνο σε φιλοσόφους. Προσπαθεί να τα πιάσει όλα μαζί. Ναι, ακριβώς. Είναι μια κίνηση που λέει στο κοινό «σας ακούμε». Καταλαβαίνουμε ότι δεν σας απασχολεί μόνο το ένα ή το άλλο, αλλά το πώς συνδέονται. Και αυτό από μόνο του προσπαθεί να γεφυρώσει ένα χάσμα που βλέπουμε συνέχεια στα μίντια. Εννοείς από τη μία τα πολύ τεχνικά άρθρα. Ναι, που κανείς δεν καταλαβαίνει, και από την άλλη τους γενικόλογους, συχνά τρομακτικούς τίτλους. Εδώ υπόσχεται κάτι πιο ολοκληρωμένο. Και αυτή η υπόσχεση γίνεται, νομίζω, ακόμα πιο έντονη στην εισαγωγή. Ξεκινάει πολύ δυνατά. Λέει, αν υπάρχουν 2 γράμματα στην αγγλική γλώσσα από τα οποία δεν μπορείτε να ξεφύγετε τα τελευταία 4 χρόνια, είναι το α και το I. Και μετά κάνει κάτι πολύ έξυπνο. Φέρνει στο τραπέζι το Metaverse και τα NFT. Τα βάζει δίπλα-δίπλα με την TN, αλλά μόνο για να τα πετάξει αμέσως. Η φράση κλειδί είναι ότι η TN, σε αντίθεση με τα άλλα, κατάφερε να φτάσει σε ένα επίπεδο κυριαρχίας στην αγορά που σχεδόν αψηφά τη φαντασία. Αυτό είναι το συναρπαστικό εδώ. Αυτή η τοποθέτηση. Η πηγή δεν λέει απλώς η TN είναι το νέο μεγάλο πράγμα. Λέει η TN δεν είναι σαν τα προηγούμενα μεγάλα πράγματα. Την ξεχωρίζει. Την τοποθετεί σε μια εντελώς δική της κατηγορία. Μακριά από αυτό που λέμε κύκλους τεχνολογικής διαφήμισης. Το hype. Είναι αλήθεια αυτό. Το Metaverse, τα NFTs, για όσο και αν τα συζητούσαμε, για τους περισσότερους έμειναν κάτι απόμακρο, θεωρητικό. Ένιωθες ότι ήταν ένα κλειστό κλαμπ για λίγους. Η AI είναι παντού. Ακριβώς αυτό είναι το σημείο. Τα NFTs είχαν, ας πούμε, υποσχόμενη χρησιμότητα. Η AI έχει αποδεδειγμένη χρησιμότητα για εκατομμύρια απλούς χρήστες. Επομένως, το κείμενο θέτει από την αρχή ένα νέο πλαίσιο. Η συζήτηση δεν είναι πια αν θα επικρατήσει ή αν είναι φούσκα. Αυτό θεωρείται δεδομένο. Ναι. Το κείμενο λέει «Η κυριαρχία είναι εδώ και είναι τεράστια». Το ερώτημα τώρα είναι «Και τώρα τι?». Μετατοπίζει όλη τη συζήτηση από την πρόβλεψη στη διαχείριση μιας πραγματικότητας. Εδώ είναι που η κουβέντα αποκτά πραγματικό ενδιαφέρον. Για να δούμε ποιος καλείται να μας πλοηγήσει σε αυτή τη νέα πραγματικότητα, ας δούμε το προφίλ του καλεσμένου, του Timothy B. Lee. Η πηγή λέει δημοσιογράφος που γράφει για την τεχνολογία, την οικονομία και τη δημόσια πολιτική για περισσότερο από μια δεκαετία. Έχει γράψει για γίγαντες, Washington Post, Vox.com, Ars Technica, αλλά εδώ έρχεται η έκπληξη. Κατέχει μεταπτυχιακό στην επιστήμη των υπολογιστών από το Princeton. Και σαν να μην έφτανε αυτό, το 2023 ξεκίνησε το δικό του newsletter, το Understanding AI. Αυτός ο συνδυασμός είναι το κλειδί για όλα. Είναι εξαιρετικά σπάνιος. Δεν κάλεσαν απλώς έναν τεχνοκράτη από τη Silicon Valley, που θα είχε πιθανότατα τη δική του ατζέντα. Να προωθήσει το προϊόν του. Ναι. Ούτε έναν ακαδημαϊκό που ίσως μιλάει σε μια γλώσσα ακατανόητη για το ευρύ κοινό. Επέλεξαν έναν μεταφραστή. Μεταφραστής.
Μου αρέσει αυτός ο όρας. Είναι κάποιος που μπορεί να διαβάσει και τις δύο γλώσσες. Ακριβώς. Και την τεχνική και την ανθρώπινη. Στέκεται ακριβώς στη διασταύρωση. Από τη μία, έχει την αδιαμφίσβητη τεχνική επάρκεια. Ένα μεταπτυχιακό από το Princeton στην επιστήμη των υπολογιστών σημαίνει ότι καταλαβαίνει τα θεμέλια. Δεν επαναλαμβάνει απλώς δελτία τύπου. Μάλιστα. Και από την άλλη, έχει περάσει 10 χρόνια μαθαίνοντας την τέχνη του να παίρνει αυτές τις περίπλοκες ιδέες και να τις κάνει κατανοητές, ενδιαφέρουσες. Και σχετικές με τη ζωή των απλών ανθρώπων μέσα από τα μεγαλύτερα μέσα. Ακριβώς. Είναι ενδιαφέρουσα αυτή η ιδέα του μεταφραστή. Από την άλλη, δεν υπάρχει ο κίνδυνος σε αυτή τη μετάφραση να χάσει κάτι. Να γίνει η γνώση υπερβολικά απλή, σχεδόν pop science και να χάσουμε τις κρίσιμες λεπτομέρειες. Στον πυρήνα της επιστημονικής δημοσιογραφίας. Φυσικά και υπάρχει ο κίνδυνος της υπεραπλούστευσης. Πάντα υπάρχει. Αλλά ποια είναι η εναλλακτική? Η σιωπή. Ακριβώς. Το να μείνει η γνώση κλειδωμένη στα εργαστήρια. Για μια τεχνολογία τόσο σαρωτική όσο η AI, που επηρεάζει τα πάντα, η προσβάσιμη γνώση δεν είναι πολυτέλεια. Είναι προαπαιτούμενο. Η ύπαρξη τέτοιων μεταφραστών είναι απαραίτητη για να μπορεί να υπάρξει δημόσιος διάλογος. Χωρίς αυτούς, η συζήτηση μένει στους CEOs και στους πολιτικούς. Που συχνά δεν καταλαβαίνουν καν την τεχνολογία. Άρα ναι, υπάρχει ρίσκο, αλλά το ρίσκο του να μην υπάρχει κανείς να κάνει αυτή τη δουλειά είναι πολύ μεγαλύτερο. Και το ότι ο ίδιος ο Λι ονόμασε την πλατφόρμα του Understanding AI, δηλαδή κατανοώντας την AI, είναι σαν να αγκαλιάζει πλήρως αυτόν τον ρόλο. Δεν είναι απλός σχολιαστής, είναι εκπαιδευτής. Ακριβώς. Δεν λέει ειδήσεις για την ETN ή αναλύσεις για την ETN. Λέει κατανοώντας την ETN. Αυτό υποδηλώνει μια διαδικασία. Ένα ταξίδι. Σαν να λέει στο κοινό, ελάτε μαζί μου να το μάθουμε αυτό βήμα-βήμα. Επομένως, η επιλογή του ως καλεσμένου στέλνει ένα ξεκάθαρο μήνυμα. Ο στόχος είναι η διάβγεια, όχι ο εντυπωσιασμός. Είναι η ενδυνάμωση μέσα από τη γνώση. Αυτό που είπες για τις προθέσεις της εκπομπής μου οδηγεί στο επόμενο σημείο. Η πηγή μας δίνει και άλλα στοιχεία, μια λίστα με τίτλους άλλων επεισοδίων από την ίδια σειρά. Αυτό μας επιτρέπει να δούμε τη μεγάλη εικόνα. Και οι τίτλοι είναι δραματικοί. Ακούστε μερικούς. Το τσουνάμι είναι ήδη εδώ. Ένας άλλος. Γιατί η ETN είναι η απόλυτη δοκιμασία και η μεγαλύτερη πρόσκλησή μας. Μετά έχουμε έναν με τον Reid Hoffman, τον ιδρυτή του LinkedIn, με τίτλο «Γιατί η ETN είναι καλή για τους ανθρώπους». Και τέλος, ο αγαπημένος μου, διαχωρίζοντας την ελπίδα από την διαφημιστική εκστρατεία hype για την ETN. Αν βάλεις αυτούς τους τίτλους στη σειρά, είναι σαν να διαβάζεις το σενάριο μιας ταινίας, με ακραίες εναλλαγές. Αυτό που βλέπουμε είναι μια σχεδόν τέλεια αποτύπωση της πολικότητας που κυριαρχεί στη δημόσια συζήτηση. Δεν υπάρχει μέση οδός εδώ, Καθόλου. Είναι σαν να βλέπεις δύο διαφορετικά είδη ταινιών ταυτόχρονα. Από τη μία, ταινία καταστροφής, τσουνάμι, απόλυτη δοκιμασία. Είναι λέξεις που προκαλούν δέος, φόβο. Ναι, την αίσθηση μιας ανεξέλεγκτης δύναμης που έρχεται να μας σαρώσει. Η γλώσσα είναι σχεδόν βιβλική. Αυτή η αφήγηση, ξέρεις, πατάει πάνω στον αρχαίγονο φόβο του ανθρώπου απέναντι στο άγνωστο, στην απώλεια ελέγχου. Η αφήγηση του υπαρξιακού κινδύνου. Ακριβώς. Και στον ακριβώς αντίθετο πόλο έχεις την επιστημονική φαντασία στην πιο ουτοπική της εκδοχή. Γιατί η ETN είναι καλή για τους ανθρώπους, ειδικά από μια φιγούρα όπως ο Reid Hoffman. Ναι, αυτό παραπέμπει σε ένα μέλλον όπου η τεχνολογία λύνει τα πάντα. Ακριβώς. Την πείνα, τις αρρώστιες, μας κάνει πιο ευτυχισμένους. Είναι η αφήγηση της τεχνολογικής σωτηρίας. Γιατί πιστεύεις κυριαρχούν αυτά τα δύο άκρα? Είναι πιο πιασάρικα για τα μίντια? Γιατί είναι τόσο δύσκολο να βρούμε μια πιο ισορροπημένη, ψύχρεμη συζήτηση? Νομίζω για δύο βασικούς λόγους. Ο πρώτος είναι η ανθρώπινη ψυχολογία. Οι ακραίες αφηγήσεις, είτε του φόβου είτε της ελπίδας, είναι πολύ πιο ισχυρές συναισθηματικά. Κινητοποιούν. Προκαλούν αντίδραση. Η μετριοπάθεια και η πολυπλοκότητα είναι ειλικρινά λίγο βαρετές. Ο δεύτερος λόγος είναι το επιχειρηματικό μοντέλο των media. Οι τίτλοι «Έρχεται το τέλος του κόσμου» ή «Η τεχνολογία που θα μας σώσει» φέρνουν κλικ. Ακριβώς. Παράγουν πολύ περισσότερη αλληλεπίδραση στα social media από έναν τίτλο όπως
Μια ισορροπημένη ματιά στα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα της TN. Η πόλωση πουλάει. Και εκεί ακριβώς έρχεται και κουμπώνει αυτός ο τελευταίος τίτλος που μοιάζει με πυξίδα, διαχωρίζοντας την ελπίδα από την διαφημιστική εκστρατεία. Αυτός ο τίτλος είναι η αποστολή τους. Είναι μια ανοιχτή παραδοχή, είναι σαν να λένε «Ναι, ξέρουμε ότι ο χώρος είναι γεμάτος υπερβολές και προς τις δύο κατευθύνσεις». Αν έχετε κουραστεί, εδώ είναι ο χώρος σας. Ακριβώς. Με αυτόν τον τρόπο τοποθετούν ολόκληρη τη σειρά τους ως ένα εργανείο κριτικής σκέψης. Δεν λένε «ελάτε να σας πούμε τι ισχύει». Λένε «ελάτε να σας βοηθήσουμε να μάθετε πώς να φιλτράρετε τον θόρυβο». Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο, το επεισόδιο με τον Timothy B. Lee, τον μεταφραστή, αποκτά ακόμα βαθύτερο νόημα. Παρουσιάζεται ως το θεμελιώδες πρώτο βήμα. Ναι, για να μπορέσεις να ξεχωρίσεις την αλήθεια από το hype, πρέπει πρώτα να καταλάβεις τα βασικά. Πώς λειτουργεί πράγματι. Λοιπόν, κοιτάζοντας πίσω τη συζήτησή μας, είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Ξεκινήσαμε με μια απλή περιγραφή, μερικές παραγράφους και καταλήξαμε να χαρτογραφήσουμε όλο το τοπίο. Αν έπρεπε να κρατήσουμε τα βασικά, θα έλεγα ότι μάθαμε 3 πράγματα. Πρώτον, η κουβέντα έχει μετακινηθεί. Δεν ρωτάμε πια αν, αλλά πώς ζούμε με αυτήν τώρα που είναι ήδη εδώ. Έχει περάσει από τη θεωρία στην πράξη, σωστά. Το δεύτερο, θα έλεγα, είναι ο νέος ορισμός της αυθεντίας. Σε αυτό το πεδίο, αξιόπιστος δεν είναι απαραίτητα ούτε ο δημιουργός ούτε ο ακαδημαϊκός, αλλά αυτός που μπορεί να γεφυρώσει τους κόσμους, ο μεταφραστής. Αυτός που μπορεί να κάνει το πολύπλοκο απλό χωρίς να το προδώσει. Και τρίτον, το κυρίαρχο συναίσθημα είναι αυτό της ακραίας πόλωσης. Κινούμαστε συνεχώς μεταξύ του δέους για ένα τσουνάμι και της ουτοπικής ελπίδας για σωτηρία. Και μέσα σε όλο αυτό γεννιέται μια τεράστια ανάγκη για εργαλεία κριτικής σκέψης. Αυτό ακριβώς. Η ανάλυση της συσκευασίας, του τίτλου, του προφίλ των γύρω θεμάτων αποδεικνύεται ένας πανίσχυρος τρόπος για να καταλάβουμε το πλαίσιο πριν καν μπούμε στο περιεχόμενο. Είναι μια υπενθύμηση ότι ο τρόπος που μας παρουσιάζεται η πληροφορία μπορεί να είναι εξίσου σημαντικός με την ίδια την πληροφορία. Και αυτό μας αφήνει με μια τελευταία σκέψη. Μια πρόκληση ειδικά για τον ακροατή που μας έστειλε το υλικό. Αν προσέξουμε τις ημερομηνίες, η πηγή αυτή μοιάζει να αποτυπώνει το κλίμα της συζήτησης όπως ήταν περίπου 2 χρόνια πριν. Η πρόκληση λοιπόν είναι η εξής. Από τότε μέχρι σήμερα, καθώς βιώνουμε καθημερινά την εξέλιξη της TN, ποιο από αυτά τα ρεύματα που εντοπίσαμε νιώθει ότι έχει δυναμώσει περισσότερο? Η ελπίδα της ουτοπίας? Ο φόβος του τσουνάμι? Το ατελείωτο hype της διαφήμισης? Ή μήπως η πιο ήρεμη αλλά επίμονη ανάγκη για ουσιαστική κατανόηση, αυτή που εκπροσωπεί ο Timothy B. Lee? Κοιτάζοντας τις ειδήσεις, τις συζητήσεις με φίλους, τα εργαλεία που χρησιμοποιούμε, ποια γεύση κυριαρχεί τώρα? Και τι μας λέει η απάντηση για το πού βρισκόμαστε σήμερα στη σχέση μας με αυτή την τεχνολογία?